πέθανε η μαμά μου και σκέφτηκε ο πατέρας μου ότι θα ήταν καλό να με πάει στο Σουδάν, στο Χαρτούμ. Ο πατέρας μου με άφησε εκεί και έφυγε. Δηλαδή ούτε καν υπήρχε μια εξήγηση ότι τώρα θα μείνεις εκεί πέρα. Εξαφανίστηκε. Γεια σας! Καλώς ορίσατε σε μία ακόμη εκπομπή μας, στο Κατά Ιωάννη 3:16. Μία εκπομπή που υψώνει ένα ιδιαίτερο όνομα, το όνομα του Ιησού Χριστού. Κάθε φορά έχουμε έναν καλεσμένο, όπως και σήμερα έχουμε μαζί μας την Άννα. Γεια σου Άννα! Γεια σου Ιωάννα. Καλώς ήρθες. Thank you, ευχαριστώ. Χαιρόμαστε που σε έχουμε και ανυπομονούμε να μάθουμε τη δική σου ιστορία. Έτσι η εκπομπή εδώ σου δίνει το χώρο, σου δίνει το χρόνο. Θέλω να αισθάνεσαι άνετα και να μας πεις, σύμφωνα με στην αρχή λίγο να σε γνωρίσουμε. Σύμφωνα με τη ζωή σου, πώς έζησες, ποια είσαι, από πού έρχεσαι. Ωραία, ευχαριστώ πάρα πολύ για το κάλεσμα αυτό. Εγώ είμαι μισή Αιθιοπίδα και μισή Ελληνίδα. Γεννήθηκα στην Αιθιοπία και έφυγα από την Αιθιοπία όταν ήμουνα 5 χρονών. Πέθανε η μαμά μου, στα 23-24 χρονών ήταν τότε. Και σκέφτηκε ο πατέρας μου ότι θα ήταν καλό να με πάει στο Σουδάν, στο Χαρτούμ. Εκεί με υιοθέτησε η αδελφή του, η οποία ήταν Ελληνίδα, καθαρή Ελληνίδα. Με τον πατέρα μου είναι ο πατέρας μου είναι μισός Αιθίωπας, μισός Έλληνας. Εκείνη ήταν Ελληνίδα, κατάσπρη, στο Σουδάν, στο Χαρτούμ. Και εκεί μεγάλωσα ένα 5χρονο παιδάκι που ζει με μια λευκή γυναίκα. Άρα Ελληνίδα. Αυτό το τονίζεις γιατί πριν προφανώς δεν υπήρχαν λευκοί στην οικογένεια. Δηλαδή στην Αιθιοπία που ήσουν. Το τονίζω γιατί ήταν ένα πολύ περίεργη εικόνα στο Σουδάν. Γιατί στο Χαρτούμ οι άνθρωποι είναι μαύροι, σοκολατοί και υπάρχει ένα μικρό παιδάκι 5 χρονών και ζει με αυτή τη λευκή γυναίκα. Τι γίνεται? Δεν είναι το συνηθισμένο να υιοθετήσει κάποιος άσπρος ένα μαύρο παιδάκι ή ένας μαύρος να υιοθετήσει ένα άσπρο παιδάκι. Σαν εικόνα ήταν λίγο περίεργο. Ναι, και έζησα εκεί μέχρι 18 χρονών περίπου, 17-18 χρονών. Άρα οι μνήμες σου ξεκινάνε από τα 5, μέχρι τα 5 έχεις μνήμες από την Αιθιοπία? Έχω. Θυμάμαι τη μητέρα μου, θυμάμαι τα αιθιοπικά φαγητά που είναι καυτερά, θυμάμαι πολύ αγάπη, πολύ μουσική, πολύ έτσι οικογένεια παντού. Οι γείτονες ο ένας μέσα στη ζωή των άλλων, τέτοια πράγματα θυμάμαι. Άρα από τα 5 σου πια ξεκινάς έναν νέο τρόπο, θα λέγαμε. Ναι. Από τα 5 μου λοιπόν ζούσα με τη θεία μου, η οποία ήταν πάρα πολύ καλή μαζί μου, πραγματικά έτσι με έκανε να νιώθω το παιδάκι της. Ο πατέρας μου με άφησε εκεί και έφυγε. Δηλαδή ούτε καν υπήρχε μια εξήγηση ότι τώρα θα μείνεις εκεί πέρα. Εξαφανίστηκε. Έφυγε για λόγους εργασίας? Όχι, γύρισε πίσω στην Αιθιοπία και αργότερα έφτιαξε και εκείνος μια οικογένεια. Εγώ πήγαινα σε αγγλικό σχολείο, αν και στο σπίτι μας ζούσε και η μαμά της θείας, η οποία ήταν Ελληνίδα, of course, και το περιβάλλον ήταν ορθόδοξο, με την έννοια ότι πηγαίναμε την Κυριακή που και που στην εκκλησία
πήγαινα σε αγγλόφωνο σχολείο. Και η γλώσσα που μιλούσατε στο σπίτι? Ήτανε ελληνικά, σπασμένα ελληνικά, γιατί εγώ δεν καταλάβαινα πολλά. Έμαθα πιο πολύ από τη γιαγιά μου, και αραβικά και αγγλικά. Okay. Α, Άρα μεγάλωνες με 3 γλώσσες με παράλληλα. 3 γλώσσες. Πολλές φορές με ρωτάνε ποια είναι η μητρική σου γλώσσα. Λίγο δύσκολο, γιατί πάντα σκέφτομαι και μεταφράζω από αγγλικά. Τα αραβικά τα μιλούσαμε είτε μέσα στο σπίτι, είτε βέβαια το περιβάλλον μας. Και όπως είπα, πήγαινα σε αγγλικό σχολείο. Ναι, ήταν λίγο μοναξιά, γιατί ήμουνα το μόνο παιδί στο σπίτι. Και σιγά σιγά όμως με ανθρώπους από το σχολείο πιο πολύ έκανα παρέες, γνωριζόμουν με ανθρώπους. Η θεία μου είχε ένα ξενοδοχείο, οπότε υπήρχαν και φίλες και από πελάτες που ερχόντουσαν στο ξενοδοχείο. Όταν ήμουνα 10-11 χρονών, στο αγγλικό σχολείο, ήρθε μία ομάδα που λεγόταν Λόγος. Αυτοί ερχόντουσαν σαν ιεραπόστολοι και κάνανε το γύρο και ήρθαν στο σχολείο μας για να κάνουν κάποιο show, χορό κτλ. Αλλά την ίδια στιγμή μας μίλησαν για τον Κύριο, για τον Ιησού. Λέω, κοίτα να δεις, χορεύουν αυτοί και μιλάνε και για τον Ιησού. Ωραία αυτοί, σκεφτόμουν. Δεν έδωσα πάρα πολύ σημασία, αλλά μου μείνε γιατί κάνανε ένα συγκεκριμένο χορό με ξύλα. Οπότε αυτό το παμ, παπ. Αυτοί τι ήτανε, Έλληνες, Αιθίωπες? Όχι, ήταν ξένοι, δεν ξέρω, σαν ιεροπόστολοι. Okay. Και αυτό το συνδύασα όνομα Ιησού, που φαινόταν ενδιαφέρον, με μουσική και χαρά και χορό. Κάτι όμως που δεν ήταν πρωτάκουστο το όνομα, δηλαδή μου είπες κάτι πριν για ορθόδοξο περιβάλλον. Ναι, για μένα ήταν πρωτάκουστο, γιατί όταν πήγαινα στην εκκλησία με τη γιαγιά ή με τη θεία μου, δεν καταλάβαινε και τίποτα. Πήγαινε γιατί έπρεπε, ας πούμε. Αυτό είναι το σωστό. Είμαστε χριστιανοί και πιστεύουμε στο Χριστό, στην Παναγία. Πηγαίνουμε, νηστεύουμε. Οπότε δεν ήξερα Ιησούς Χριστό. Πιο πολύ καταλάβαινα το όνομα Παναγία παρά Ιησού Χριστό. Οπότε ήταν η πρώτη μου επαφή. Όταν ήμουνα 13 χρονών, ξεκίνησα το γυμνάσιο. Πάλι σε αγγλόφωνο σχολείο. Όταν πήγα σε αυτό το σχολείο, είχαν ένα σύστημα, το αγγλικό, το παλιό αγγλικό σύστημα, το οποίο όταν αρχίζει το σχολείο πηγαίνεις για assembly, που σημαίνει πώς κάνουμε εδώ στην Ελλάδα, κάνουμε το σταυρό μας, κάνουμε και την προσευχή μας. Εκεί είχαμε το assembly, που σημαίνει όλο το σχολείο θα βρεθούν στην αίθουσα και θα ακούσουν κάτι από τη διευθύντρια. Δηλαδή κάτι σαν το σημερινό, ας πούμε, αγιασμό που λέμε, δηλαδή η πρώτη μέρα του σχολείου. Όχι, κάθε μέρα. Κάθε μέρα. Κάθε μέρα. Οπότε, αν το σχολείο, ας πούμε, ξεκινάει 8 παρατέταρτο είχαμε assembly. Και μαζεύονταν όλο το σχολείο. Είναι αλλιώς είσαι απούσα. Οπότε καθόμασταν κάτω, στεκόταν η διευθύντρια και μας έλεγε από τις 8 παρατέταρτο μέχρι τις 8 κάτι για το Χριστό, έναν ύμνο. Είχαμε μπλε υμνολόγια, μικρούλια. Και μου έκανε εντύπωση, γιατί ο τρόπος που μίλαγε για τον Ιησού ήταν λες τον ήξερε. Σαν κάτι ζωντανό. Μας έλεγε ιστορίες πώς θεράπευε τους
τυφλούς, την αιμορραγούσα, διάφορες ιστορίες και μου έκανε πολύ εντύπωση. Λέω αυτή τα πιστεύει ρε παιδί μου. Ωραίες. Και μ' άρεσε να πάω γιατί θα ακούσω κάτι ωραίο και αυτή λέει ότι είναι αλήθεια. Εντάξει, οκ. Και έτσι ξεκίνησε το να έχω ένα ενδιαφέρον προς το όνομα του Ιησού, προς το Θεό. Καθώς μεγάλωνα όμως, καταλάβαινα ότι υπήρχε ένα πολύ μεγάλο σεβασμό όσον αφορά το Θεό και ό,τι ήταν πνευματικό. Υπήρχε σεβασμός, τι εννοείς? Από σένα, ερχόταν από την οικογένεια, από το Ερχότανε σχολείο? από το περιβάλλον στο σπίτι, γιατί πηγαίναμε εκκλησία. Οπότε, ας πούμε, υπήρχε ένα σημείο, ας πούμε, που σέβεσαι ό,τι έχει να κάνει με Θεό, με Χριστό, με εκκλησία. Αλλά ο τρόπος που το άκουγα κάθε μέρα, 15 λεπτά, μου ήταν πιο ζωντανό για μένα. Και αυτό με έκανε να είμαι λίγο πιο περίεργη. Όσο περνούσε ο καιρός, πήγαινα σπίτι, ρωτούσα τη θεία. «Θεία, η Miss Clegg λέει ο Ιησούς έκανε αυτό και αυτό». Ναι, ξέρει αυτή, Αγγλίδα είναι διαβασμένη. Είχε πάρα πολύ σεβασμό η θεία μου για ό,τι έχει να κάνει με σπουδές και γι' αυτό με πήγαινε στα πιο ακριβά σχολεία, πάντα στα ξένα, οπότε ό,τι πει ξέρει αυτή. Κάποια στιγμή όμως, πολύ άρχισα να ρωτάω, ό,τι άκουγα πήγαινα και σου λέει θα ρωτήσουμε τώρα τον παπά. Ίσως και γιατί και η ίδια δεν ήξερε κάτι περισσότερο να σε Ακριβώς, δεν βοηθήσει. ήξερε τίποτα παραπάνω. Και εγώ πιο πολύ ρωτούσα αν αλήθευαν αυτές τις ιστορίες και πώς ήταν ο Ιησούς, κάτι απλά πράγματα. Ο παπάς ήταν θετικός, αλλά με προσοχή, της έλεγε της θείας. Να μάθει, αλλά όχι πολλά. Όχι, προσοχή. Είναι και ξένοι αυτοί. Κάποια στιγμή, που ήταν πολύ ενδιαφέρον αυτό, από όλο το σχολείο, που ήμασταν τότε περίπου στα 200 κορίτσια, ήταν μόνο για κορίτσια το σχολείο, ήταν μία κοπέλα, Νέτζουα λεγότανε, η οποία ήταν στην τάξη μου. Και θυμάμαι ότι με πλησίασε μια μέρα και μου λέει «Σε ενδιαφέρει για τον Ιησού, γιατί έβγαινα από assembly τόσο χαρούμενη που άκουσα άλλη μια ιστορία για τον Ιησού». Δεν της λέω «Εσύ ξέρεις να μου πεις παραπάνω?» Ναι, μου λέει «Ξέρω». Και άρχισε η Νάτζουα να μου μιλήσει για τον Ιησού. Λέω «Αυτή καλέ τον ξέρει». Και μια μέρα θυμάμαι, ήμασταν στο περιβάλλον, το έξω. Ναι. Στην αυλή, ας πούμε. Στην αυλή, ναι. Και μου λέει, η Νάτσουα μου λέει, ξέρεις κάτι, μπορείς να τον γνωρίζεις τον Ιησού. Της λέω δηλαδή, ναι, είναι ζωντανός, είναι πραγματικός και μπορεί να είναι ο δικός σου Κύριος, φίλος, να του μιλάς όποτε θέλεις και αυτό ήταν πάρα πολύ σημαντικό για μένα. Δεν υπήρχαν και άλλα παιδιά στην οικογένεια, δεν είχες και έτσι ήταν το περιβάλλον περιορισμένο και ήθελες φίλους? Ήταν δύσκολο το περιβάλλον γιατί όπως είπα πριν, ο πατέρας μου με άφησε και εξαφανίστηκε και είχα πάθει ένα σοκ πώς θα προσαρμοστώ. Δεν υπήρχε τίποτα που γύρω μου που ήταν λίγο πιο familiar, οικείο. Οπότε ήμουνα πάρα πολύ μαζεμένη. Οπότε γι' αυτό με ενδιέφερε το ότι αυτή μιλάει για τον Ιησού σαν να τον ξέρει και είναι Θεός και είναι παντού. Και όταν ήρθε η Νάτζουα να μου πει, ξέρεις, μπορεί να είναι φίλος σου, κύριος σου, μπορείς να του μιλήσεις όποτε θέλεις, σε ξέρει, σε γνωρίζει.
ήμουνα σε σοκ, ας πούμε. Λέει, αλήθεια, δεν μου λέει. Και πώς γίνεται αυτό δηλαδή. Μου λέει τίποτα, είναι πάρα πολύ απλό. Απλά ανοίγεις την καρδιά σου και τον δέχεσαι. Της λέω, δηλαδή πώς τον δέχομαι ακριβώς. Δεν μπορούσα να το συνδυάσω. Ότι γίνεται και πρακτικά. Πώς γίνεται πρακτικά. Αφού δεν βλέπω κάποια μορφή για να μιλήσω. Ακριβώς. Και μου λέει, μπορείς να το πιστέψεις. Μου λέει, πιστεύω, της λέω, αλλά πώς ακριβώς θα γίνει. Και έτσι μου λέει, θα κάνω μια προσευχή, απλά να ανοίξεις την καρδιά σου και να δεχτείς τον Ιησού. Τόσο απλά. Μου λέει τόσο απλά. Θυμάμαι ήταν 7:30 ώρα το πρωί. Πάντα μου άρεσε να πάω πολύ νωρίς στο σχολείο, γιατί είχαμε ένα τεράστιο κήπο και εκεί μαζί με την Άτζουα προσευχηθήκαμε, άνοιξα την καρδιά μου στον Κύριο και τον δέχθηκα. Δεν έγινε τίποτα το ιδιαίτερο. Εκείνη τη στιγμή, Εκείνη τη στιγμή δεν αισθάνθηκα κάτι, αλλά τι πίστευα ότι αυτή και η διευθύντρια κάτι ξέρουν παραπάνω. Και θυμάμαι ότι μόλις τελειώσαμε, της λέω, πάμε assembly τώρα, τρεχάλα. Αλλά αυτή τη φορά με πάρα πολύ χαρά. Και αφού τελειώσαμε, μου λέει η Νάτζουα, μου λέει, θέλω να έρθεις μαζί μου να πάμε στη διευθύντρια. Της λέω, τι έκανα. Γιατί στη διευθύντρια πηγαίνουμε όταν έχουμε... Όχι, μου λέει, απλά να της πεις τι έκανες σήμερα, ότι άνοιξες την καρδιά σου και έδωσες την καρδιά σου στον Κύριο. Και τι θα πει δηλαδή αυτή. Τίποτα, μου λέει, απλά για να το ξέρει. Οκ. Και έτσι άρχισε μια σχέση και με τη διευθύντρια και είχα το θάρρος σιγά σιγά να κάνω και τις ερωτήσεις μου. Η Νάτζουα με πήγε στην οικογένειά της. Η Νάτζουα ζούσανε σε ένα δρόμο, όλα τα σπίτια σε αυτό το δρόμο ήταν η οικογένεια. Η θεία, ο θείος, ο παππούς, η γιαγιά κτλ. Και ξαφνικά βρίσκομαι σε ένα χώρο που υπάρχει πάρα πολύ αγάπη, πάρα πολύ ενδιαφέρον και κάτι μου θύμισε, το συνδέασα με το πώς ήτανε στην Αιθιοπία που ήμουν. Και για μένα, τότε δεν το κατάλαβα πόσο σημαντικό ήταν, αλλά ο Κύριος ξέρει. Άρα στο σπίτι σου έλειπε αυτή η αγάπη και αυτή η ζεστασιά της Αιθιοπίας την περίοδο εκείνη. Της οικογένειας, ναι βέβαια, γιατί ήταν ανήπαντρη η θεία μου. Είχε την πάρα της και είχε τη δουλειά της στο ξενοδοχείο. Είχε πελάτες, είχε δουλειά. Δεν ήταν η μητρική φιγούρα. Όχι, ήταν και πάρα πολύ αυστηρή, αλλά έδειχνε την αγάπη της με τον τρόπο της. Οπότε με πήγε στην εκκλησία. Ενθουσιάστηκα γιατί έβρισκα απαντήσεις και έβρισκα ανθρώπους γύρω μου οι οποίοι είχαν ένα επίπεδο ζωής που δεν ήταν απλά λόγια. Πιστεύανε στην ακεριότητα, πιστεύανε στην αλήθεια. Υπήρχε αληθινές σχέσεις μεταξύ τους. Τσακωνόντουσαν και τα λοιπά, αλλά υπήρχε Θεός, υπήρχε αγάπη, υπήρχε respect, πώς να το πω. Σεβασμό. Εγώ από τον ενθουσιασμό μου, of course με την Νάτζουα είμαστε φίλες μέχρι και σήμερα. Είναι εκεί ακόμη? Η Νάτζουα είναι στο Καναδά και κρατάμε επαφή μαζί. Έχω και σχέση με τη διευθύντρια ακόμα. Οπότε, επειδή κατάλαβα πόσο τεράστια ήταν αυτή η αλλαγή, άρχισα να το πω και στο σπίτι, στη θεία μου. Και έπαθε η θεία μου, λέει, κάτι έπαθε το παιδί. Τι είναι αυτά που μου λες, αυτή τα πιστεύει. Η θεία δυσκολεύτηκε πάρα πολύ τι να με κάνει. Γιατί από τη μία της άρεσε το ότι ήμουνα
γιατί την εκκλησία που πήγαινα ήταν αγγλόφωνη. Της άρεσε ότι είχα πολύ περισσότερο επαφή με τη γλώσσα και στο σχολείο και στην εκκλησία. Σου καλό είναι, αλλά όχι και έτσι. Οπότε είχα πάρα πολύ διώγμα στο σπίτι, σε σημείο που με κλείδωνε μέσα στο δωμάτιο. Σήμερα δεν θα φας για αυτά που είπες για το Χριστό, για την Παναγία. Τρελνότανε. Δεν ήξερε πώς να με χειριστεί και να χειριστεί και αυτή η καινούριοι φίλοι μου. Και αυτοί οι φίλοι μου είχαν πάρα πολύ καλό όνομα στην αγορά. Ήταν επιχειρηματίες οι γονείς τους, οπότε και εκείνη σαν ξενοδοχείο που είχε, δεν θέλει να τα χαλάσει κιόλας στην αγορά. Και πιεζόταν η καημένη από κάθε Η σκέψη της σημείο. ήταν να σε προφυλάξει μήπως εσύ υπερβάλλεις στην αγάπη σου, ας πούμε, Ακριβώς. για το Θεό και δεν χρειάζεται και τόσο. Απ' την άλλη και ο κύκλος ήταν βοηθητικός Ακριβώς. στη δουλειά της. Και στη δουλειά της, αλλά και εκείνη ήταν πολύ, αγαπούσε το Θεό, πήγαινε το Πάσχα και τα λοιπά, έκανε νηστεία, αλλά εγώ άρχισα να μάθω πολλά πράγματα για το Θεό, να διαβάζω και καταλάβαινα ότι η νηστεία αυτή δεν έχει νόημα άμα δεν έχει σχέση. Και όταν το έλεγα, γινότανε χαμός στο σπίτι. Μέχρι σε σημείο είσαι σατανάς ο ίδιος. Φέρε το λιβάνι. Γινότανε χαμός. Δηλαδή ρεζίληση η γειτονιά το έλεγε και στους μουσουλμάνους το έλεγε. Ότι δεν είναι καλά αυτό το παιδί. Οπότε έζησα αυτό για αρκετό καιρό. Ειδικά το καλοκαίρι, γιατί τον Αύγουστο με νηστεύουν 40 μέρες για την Παναγία και εκεί εγώ αρνιόμουνα με τίποτα. Δεν το ήθελα γιατί δεν μπορούσε να μου εξηγήσει για ποιο λόγο νηστεύουμε. Άρα δεν σε έπιθε ο δικός της τρόπος ζωής. Δεν μπορούσε να σε πείσει ότι αυτό που κάνει, το κάνει για το Θεό και είναι αλήθεια. Επομένως εσύ διέκρινες πια τι είναι πραγματικό και χρειάζεται να κάνεις, τι δεν είναι πραγματικό για τη ζωή σου και Ακριβώς. δεν αισθάνεσαι να το Και κάνεις. επίσης ότι ήταν άλλος άνθρωπος 40 μέρες και άλλος εντελώς μετά από τις 40 μέρες. Δεν τη βοηθούσε τελικά. Δεν βοηθούσε. Δηλαδή και όταν το έλεγα, είσαι ο διάβολος ο ίδιος, εσύ μιλάς, τέτοια πράγματα. Εγώ συνέχισα όμως, όπως είπα, ότι δεν μπορούσε να κλείσει την πόρτα με τις σχέσεις μου με τις φίλες μου, γιατί γνώριζε, ήταν μεγάλα ονόματα στην αγορά. Οπότε το άφηνε και έκανε ότι δεν έβλεπε. Εγώ συνέχισα να πάω στην εκκλησία και άρχισα επειδή ήθελα να μιλήσω για τον Χριστό, άρχισα να μιλάω και στις άλλες μου φίλες, οι οποίες ήταν μουσουλμάνες και αυτές. Και άρχισανε να δείξουν πάρα πολύ ενδιαφέρον όσον αφορά τον Χριστό. Στο σχολείο μας η διευθύντρια έκανε θέατρα τα οποία ήταν βγαλμένα από την Αγία Γραφή. Παράδειγμα, έκανε θέατρα για τον Ιωσήφ. Σε αυτά τα θέατρα... Μια παράσταση δηλαδή. Μια παράσταση. Παίζανε παιδιά που ήταν μουσουλμάνες. Εκείνη το παρουσίασε σαν κάτι ιστορικό, ένα ιστορικό γεγονός, για να μπορούν να το δεχτούν. Αλλά μέσα από αυτά όμως μας έδινε μηνύματα και εγώ έπαιρνα αυτά τα μηνύματα και μοιραζόμουν με τις φίλες. Όταν τελείωσε το σχολείο, τελείωσε το γυμνάσιο, το λύκειο, όλο μαζί ήταν τότε, είχαν επιστρέψει περίπου 40 κοπέλες. Μουσουλμάνες? Οι μισοί ήταν μουσουλμάνες, άλλοι ήταν μισή-μισή, δηλαδή μπορεί η μαμά να ήταν χριστιανή, ο μπαμπάς μουσουλμάνος, κάπως έτσι. Ήταν η ζωή μου το να μιλήσω για τον Ιησού, το να ερχόντουσαν τα κορίτσια κάθε μέρα στο διάλειμμα, είχαμε συναντήσεις.
είτε θα μιλάμε για τον Χριστό, είτε θα λύσω προβλήματά τους, είτε θα δώσω συμβουλές, και όλα αυτά ήταν επειδή είχα αυτή τη ζωντανή σχέση με τον Χριστό. Πραγματικά το έζησα ότι είναι φίλος, σε ακούει, σε καταλαβαίνει, σε πονάει, δεν θα πει τα μυστικά σου σε κανέναν, μπορείς να φωνάζεις, να εκνευριστείς, και δεν θα το πει αυτό στη θεία σου ή στη διευθύντρια. Δεν θα σε προδώσει. Δεν θα σε προδώσει. Οπότε ήταν μια σχέση έτσι α, άνετη και γεμάτη από αγάπη, με πολύ φως, μέχρι και το σκοτάδι σου είναι φως για εκείνον. Οπότε το αγαπημένο μου ψαλμό ήταν το 139. So, έτσι ήτανε, έτσι άρχισε η πορεία μου με τον Κύριο. Άρα έγινες πια ενήλικη, τελείωσες το σχολείο και είχες ήδη χτίσει μια σχέση με τον Χριστό. Ποια ήταν τα όνειρά σου, τι σκόπευες να κάνεις μετά από αυτό? Και δεν ξέρω και τι η θεία σου επέτρεπε και σε ποια όρια γινόταν να το κάνεις. Η θεία ήταν πολύ αυστηρή όσον αφορά την εκπαίδευσή μου, και ήθελε να πάω Αγγλία, που είχα την ευκαιρία να πάω και να σπουδάσω εκεί πέρα. Οπότε όταν πήγα και ξαναγύρισα πίσω στο Σουδάν, δεν της έφτανε. Έλεγε, θέλω να πάω στην Ελλάδα. Τι, εγώ να πάω στην Ελλάδα? Ναι, θα πάω στην Ελλάδα. Πω Θεέ μου. Πάλι για σπουδές? Πάλι για σπουδές. Δεν υπάρχει λόγος να πάω. Όχι, θα πάω. Είχα τελειώσει Business Administration στην Αγγλία και επέμενε. Και λέω, Κύριε Θεέ μου, βοήθησέ με, γιατί για μένα Ελλάδα σημαίνει δεν υπάρχει εκκλησία εκεί, δεν ξέρεις τη γλώσσα, πάλι θα είσαι ολομόναχη. Τέλος πάντων... Και συνεχώς ήσουν σε αλλαγές, δηλαδή σαν παιδάκι έφυγες, γνώρισες καινούριο περιβάλλον. Σπούδασες μετά έξω, ξαναγύρισες, ξαναφύγε. Δεν υπήρχε σταθερότητα. Δεν ακριβώς. Οπότε βρέθηκε ένας οικογενειακός φίλος της θείας μου πιο πολύ, ο οποίος είχε έρθει Ελλάδα και μου γράψε γράμμα, μου λέει ξέρω ότι θέλει να σε στείλει η θεία. Του λέω ναι, και δεν θα πάω, δεν θέλω να πάω, δεν μπορώ να βρω εκκλησία εκεί πέρα. Μου λέει υπάρχουνε. Όχι, του λέω, θέλω αγγλόφωνη, θέλω μια εκκλησία που μιλάει για τον Ιησού. Μου λέει, μην ανησυχείς, σου έχω βρει. Τελικά, όντως, όταν ήρθα στην Ελλάδα, και ήταν αυτός ο μόνος λόγος που δέχθηκα να πάω σε αυτή τη σχολή που ήθελε να πάω η θεία μου, μέχρι σήμερα δεν έχω βρει αυτόν τον φίλο, τον οικογενειακό. Στην εκκλησία με έστειλε, αλλά αυτός δεν πήγαινε σε εκείνη την εκκλησία. Η θεία αυτόν τον ρώτησε για να βρει τρόπο για να σε στείλει, δηλαδή πώς ήρθε η επαφή μαζί του? Ήταν οικογενειακός φίλος, τον ήξερα, αλλά αυτός είχε έρθει Ελλάδα για σπουδές. Οπότε η θεία τον εμπιστευότανε, αλλά δεν ήξερε ότι εκείνος μου έχει πει για κάποια εκκλησία στην Ελλάδα. Αγγλόφωνη, Ναι, όπως την ήθελα. Εκείνη σκεφτόταν, εντάξει, καλό παιδί, θα έχει παρέα το κορίτσι όταν θα πάει. Αλλά εσύ δεν τον συνάντησες ποτέ? Δεν τον συνάντησα καθόλου. Στην εκκλησία πήγα, δεν τον συνάντησα, και κανένας δεν τον ήξερε καν στην εκκλησία. Και έτσι ήρθα, ήμουνα πάλι άλλη μια αλλαγή. Τώρα μιλάμε τον 83, που οι ξένοι ήταν πολύ λίγοι. Έβλεπες ξένους στην Ελλάδα, και αν έβλεπες ξένους ήταν σε συγκεκριμένο σημείο. Αλλά είχα φτάσει σε ένα σημείο που δεν με νοιάζε. Δεν είχα κόμπλεξ όσον αφορά διαφορετικότητα. Τη διαφορετικότητα, μπράβο. Για ποιο λόγο δεν είχα κόμπλεξ? Ήμουνα τόσο, όχι μόνο χαρούμενη, άνετη με τον Ιησού, με αυτή την σχέση, που δεν καταλάβαινα ότι, ξέρεις, πας σε ένα μέρος που δεν
υπάρχουν τόσο πολλοί ξένοι όπως εκεί που ήσουνα. Ξεκίνησα λοιπόν στην εκκλησία, γνωρίστηκα και με τον τώρα άντρα μου εκεί Άρα πέρα. γνώρισες και άλλους νέους εκεί. Actually δεν ήταν άλλους νέους, ήταν εκείνος και άλλοι δύο. Δεν ήταν, υπήρχαν πολλές άλλες κοπέλες. Ναι, θέλω Αλλά να πω ναι. και φίλες, Ναι. νεαρές και νέους. Έγινε. Ήταν λιγότεροι μάλλον οι άντρες. Ναι, ακριβώς. Και έτσι συνέχισα εγώ να ζήσω εδώ πέρα, γνωριστήκαμε. Τώρα, δεν είχα σκοπό για να παντρευτώ, αλλά είναι ένα από αυτά τα πράγματα που εκεί που εσύ είσαι το μυαλό σου αλλού, έρχεται ο Θεός και σου λέει θα σου δείξω τι άτομο θα παντρευτείς και τι σκοπό θα υπάρχει σε αυτό το γάμο. Λέω, οκ, εντάξει, και το άφησα. Κάποια στιγμή όταν γνωριστήκαμε λίγο με τον άντρα μου, τον ξενοφών, καταλάβαινα ότι, εδώ υπάρχει ένα standard, υπάρχει, πώς θα το πω τώρα, να το πω πιο απλά, ότι αυτός ο άνθρωπος είναι πολύ ειλικρινής όσον αφορά την πίστη του. Δηλαδή, μπορώ να συνεννοηθώ γιατί αγαπάει το Χριστό όπως τον αγαπάω εγώ. Και αυτό για μένα ήταν η ασφάλεια. Δεν σε προβλημάτισε ότι ήταν Έλληνας? Είχες ονειρευτεί, ας πούμε, ότι θα παντρευόσουν κάποιον ξένο ή Δεν ήταν καν στη συζήτηση με το Θεό, ούτε στο μυαλό μου ο γάμος. Το μόνο που ήξερα, και αυτό επειδή ο Θεός μου το ανάφερε, ήξερα ότι η σχέση που θα κάνω θα είναι πολύ σημαντική και πρέπει να έχει τον Κύριο μέσα και θα έχει σκοπό. Και το άφησα εκεί. Οπότε όταν γνωριστήκαμε ήταν πολύ σημαντικό για μένα να καταλάβω τη ειλικρίνειά του όσον αφορά τη σχέση του με τον Χριστό. Και αυτό ήταν πολύ σημαντικό γιατί αυτό μας έσωσε από πολλά και διάφορα στην 40 χρόνια πορεία μας στο γάμο. Πόσο ειλικρινής και αφιερωμένος είσαι στο Χριστό. Γιατί αν είχε ένα σκοπό ο Θεός για το γάμο σου, εσύ θέλεις να βρεις το αντίστοιχο άτομο που να εκπληρώσει Ακριβώς. μαζί σου αυτό το σκοπό. Yeah. Με αυτή τη σκέψη λες, μην έχει ο Θεός ένα σκοπό τον οποίο τελικά εγώ επιλέξω ένα λάθος πρόσωπο και δεν ακολουθήσω αυτό το σκοπό. Έτσι. Ναι, και έτσι το 85 παντρευτήκαμε και έχουμε 2 αγόρια, 2 άντρες, 3 εγγονές. Ναι, αυτό. Αν έχει δημιουργηθεί μια σκέψη την ώρα έτσι που μιλούσες, σίγουρα είπες ότι όταν ο μπαμπάς σου, θα σε πάω στα παιδικά χρόνια, ναι, ήρθε, σε άφησε από την Αιθιοπία στο Σουδάν, σκέφτομαι, είσαι πια μια ολοκληρωμένη γυναίκα, έχεις έρθει στην Ελλάδα, έχεις βρει τη ζωή σου, με έναν τρόπο έχεις βρει τον άντρα σου, το γάμο σου. Αυτό ίσως το κενό ή η πληγή, αν έγινε πληγή, δεν ξέρω, ή αν ο Θεός αυτό το κάλυψε και δεν έγινε ποτέ πληγή. Αλλά ποτέ δεν σκέφτηκες, αυτός ο μπαμπάς μου πια, τι γίνεται, ήρθε, σε βρήκε, δεν έμαθα τίποτα από την ιστορία για τους γονείς σου γενικά, τι συνέβη. Ναι, είχα πάει να τον δω όταν ήμουν περίπου 11-12 χρονών, πριν πιστέψω. Εγώ αναγεννήθηκα 13 χρονών. Οπότε είχα πάει να τον δω μέσα στη λεθεία μου, 11 χρονών να τον δω. Είχε παντρευτεί, είχε 3 παιδιά δικά του, η ολοκληρωμένη οικογένεια. Και μετά τον ξαναείδα στα 20 μου. Οπότε ένα πράγμα που
ήτανε πολύ, πολύ βαθύ για μένα, ήταν ότι ήξερα ότι αυτός ο άνθρωπος δεν τον γνωρίζω. Αλλά το ότι έχω μια σχέση με τον Χριστό έκανε τεράστια διαφορά. Γιατί αυτή η σχέση με τον Χριστό κάλυψε κάθε ανάγκη που υπήρχε όσον αφορά γονέα. Μέχρι που το ξαναβρεθήκαμε, μέχρι τα 20 μου, αυτό ήταν καλυμμένο. Δεν ήταν ένα πρόβλημα που... σε ταλαιπωρούσε, δεν σε ναι, ταλαιπωρούσε. δεν με σκέψη. ταλαιπωρούσε καθόλου. Μετά όμως, όταν γνωριστήκαμε πάλι και δημιουργήθηκε μια σχέση, γιατί έμενε στην Ελλάδα, τα πράγματα δυσκολεύτηκαν. Και έπρεπε να πάω στον Κύριο και να του πω, «ΟΚ, Κύριε, έχω συγχωρέσει αυτό το, μου έρχεται η λέξη στα αγγλικά, το abandonment, απλά Ίσως τη στιγμή εκείνη σαν κατάσταση έχω συγχωρέσει την υπόθεση. την εγκατάλειψη, είναι. Έχω συγχωρέσει την εγκατάλειψη. Το σημείο εκείνο της μέρας που σημείο. με άφησε. έφυγε. Κατεβαίνεις, πουπ, και φυγες. Τι γίνεται εδώ πέρα. Την ώρα. Αυτό το κομμάτι, λες, «ΟΚ, το συγχωρώ, αλλά τώρα πώς κάνεις μια σχέση με έναν άνθρωπο που δεν γνωρίζεις?» Και δεν ήξερα από πού να το αρχίσω αυτό. Και λέω, «Κύριε, βοήθησέ με, γιατί τον έχω συγχωρέσει, αλλά δεν ξέρω πώς να κάνω μια σχέση μαζί του». Και το άφησε εκεί και μια μέρα, αυτό είναι τόσο όμορφο με το Θεό, πάλι χωρίς να είναι στο μυαλό μου, χωρίς να είναι ούτε καν στις σκέψεις μου, εκεί που καθόμουν στην προσευχή, μου λέει το Πνεύμα το Άγιο να μιλήσουμε. Λέω, μιλάμε, συνέχεια μιλάμε. Τι να μιλήσουμε? Μου λέει του πατέρα σου. Οκ. Και ξαφνικά νιώθω μια ζεστασιά και μια φάση που απλά σκάει, πώς είναι η Niagara Falls, σκάει νερά να τρέχουν, δηλαδή να κλαίω καταράχτες. Δεν ξέρω πόση ώρα πήγε. Μεγάλη γυναίκα με παιδιά τώρα. Πολλά χρόνια μετά. Πολλά χρόνια μετά. Και αυτό ήτανε. Όπως άρχισε αυτές οι καταράχτες, έγινε μια θεραπεία που δεν ήξερα ότι χρειαζόμουν. Γιατί αναρωτιόμουν πώς θα κάνω αυτή την επαφή, αφού κοίταγα τα αδέλφια μου, να δω πώς κάνουν τη σχέση τους με τον πατέρα μου. Και ήρθε μια συμπόνια, μια αγάπη, μια σεβασμό, που ξέρω ότι ήταν τελείως από τον Κύριο. Δεν ήταν κάτι που λες, είναι ο πατέρας μου, πρέπει να του μιλήσω ωραία, πρέπει να κάνω αυτό. Όχι, καθόλου. Γιατί ήδη τον είχα συγχωρέσει. Απλά δεν ήξερα πρακτικά πώς να το δουλέψω. Πώς να διαχειριστείς. Και σαν παιδί δεν τον έζησες, σαν ενήλικας πια με δική σου ζωή, πώς όλα τα χρόνια αυτά να τα φέρεις πίσω. Και έτσι, αν και ο πατέρας μου ποτέ δεν έζησε μαζί μας, είχαμε την επαφή μας. Μπορώ να πω ότι είχαμε μια καλή σχέση, με την έννοια ότι καλή επαφή. Τα αδέλφια μου βοήθησαν πάρα πολύ πάνω σε αυτό. Είναι καταπληκτικά παιδιά. Πολλές φορές λέω, ο πατέρας μου είναι ευλογημένος που έχει τέτοια καταπληκτικά παιδιά, για τα αδέλφια μου λέω. Για την οικογένεια που έφτιαξε μετά, έτσι. Ναι. Άρα με την οικογένεια αυτή έχεις επαφή, έχεις και ναι, επικοινωνία. βεβαίως. Ναι.
Μία τελευταία ερώτηση, νομίζω ότι ολοκληρώνουμε. Μίλησες για έναν σκοπό. Ήθελα να σε ρωτήσω, ο Θεός σου είπε, εγώ έχω ένα σκοπό να εκπληρώσω μαζί σου και θέλω να παντρευτείς κάποιον που έτσι θα ταιριάξει η σκέψη σας, η ζωή σας και η πίστη σας για να εκπληρωθεί αυτός ο σκοπός. Είσαι στη διαδικασία να εκπληρωθεί. Έχει ένα μέρος του εκπληρωθεί του σκοπού. Έχεις κάτι να μας πεις πάνω σε... Ναι, ένα μέρος του σκοπού πιστεύω ότι έχει εκπληρωθεί με ποια έννοια. Με την έννοια ότι όταν δίνεις την καρδιά σου στο Χριστό, όταν πραγματικά ζεις με τον Χριστό με συνείδηση, καταλαβαίνεις ότι δεν είσαι εδώ τυχαία σε αυτή τη γη. Και ήξερα και καταλάβαινα ότι με οποιοδήποτε τρόπο θα έχω μια επαφή με κάποιον άνθρωπο, αυτή η σχέση πρέπει να είναι μια σχέση που έχει Θεό μέσα ή που θα δημιουργήσει σχέση με τον Θεό. Οπότε το να διαλέξεις έναν άντρα, να κάνεις ένα γάμο, ήθελα να είναι ένας γάμος που αφήνει μια κληρονομιά στα παιδιά. Γιατί Μιλάς πνευματική κληρονομιά. Πνευματική κληρονομιά. Αυτό είναι το πιο σπουδαίο. Γι' αυτό υπάρχουμε. Όλα τα άλλα μπορείς να τα φτιάξεις. Αλλά your existence, το ότι υπάρχεις, συνδέεται με το Θεό. Και δεν θέλεις να... το ότι υπάρχουν αυτά τα παιδιά να είναι εκτός Θεού. Γι' αυτό λέω ότι πρέπει να υπάρχει και τον κατάλληλο άνθρωπο, ο οποίος καταλαβαίνει τι σημαίνει να έχει σχέση με τον Χριστό. Η σχέση σου με τον Χριστό δεν είναι ένα χόμπι. Δεν είναι μόνο τα Σαββατοκύριακα. Είναι 24 ώρες της ζωής σου. Είναι ουρανός στη γη. Οπότε είναι πολύ σημαντικό η οικογένεια που μεγαλώνεις, η οικογένεια που τρέφεις να είναι μέσα στο σκοπό που για ποιο λόγο ζεις. Και γι' αυτό λέω ότι είναι ένα μέρος, πιστεύω, και παίζει μεγάλο ρόλο και ο πατέρας να είναι στην ίδια τρόπο σκέψης, και αυτό θα πάει από γενιά σε γενιά. Μπορεί να μην έχεις υλικά να δώσεις στα παιδιά σου, αλλά μπορεί να κληρονομήσουν την πίστη σου, τη σχέση σου με το Θεό. Και αυτό πιστεύω είναι ευάρωστο προς τον Κύριο. Οπότε, ό,τι σχέση και να κάνεις, ιδιαίτερα μέσα στο γάμο, να είναι μια σχέση που εκείνος είναι το κέντρο. Πολύ ωραία. Yeah. Άννα, σε ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Ιωάννα μου, και για την ευκαιρία. Πολύ γλυκιά παρουσία. Πιστεύω ότι οι άνθρωποι που σε ακούσαμε, αν κρίνω από την δική μου πρώτη επαφή, καταλαβαίνω ότι η βάση σου είναι ο Χριστός, το θεμέλιό σου είναι εκεί και για εκείνον στέκεσαι, εργάζεσαι και με τη συμφωνία σου με τον άντρα σου, με το γάμο σου, περπατάτε προς τον σκοπό που εκείνος έχει. Χαρήκαμε που σε είχαμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι ευλογημένη εσύ και όλη η οικογένεια, τα παιδιά σου, τα εγγονάκια σου. Thank you. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε και εσάς που μας παρακολουθήσατε. Πιστεύω σας αφήσαμε μια γλυκιά σκέψη. Πρώτα απ' όλα ίσως για το αν κάποιος θέλει να επιλέξει κάποιον να παντρευτεί. Ποιος είναι ένας κοινός σκοπός, ένας κοινός στόχος στην πορεία της ζωής. Επίσης, ένας άνθρωπος που μπορεί να μην έζησε με πατρική φιγούρα και όμως ο Θεός πώς μπορεί να καλύψει μέσα στην καρδιά του κάθε πληγή, κάθε θλίψη που μπορεί να είχε ως παιδί ή ως ενήλικας που να βίωσε ότι δεν έχει γονείς. Όμως ο Θεός είναι ο καλύτερος πατέρας. Ο Ιησούς Χριστός μπορεί να γίνει ο καλύτερος φίλος, όπως ακούσαμε από την Άννα. Σας προτρέπουμε και σας προτείνουμε να ζητήσετε τον Ιησού Χριστό
στη ζωή σας. Γεια σας.